τα πιο σημαντικά πράγματα που κάνουμε κατά την προετοιμασία της ψαρέφρα μας είναι η βυθομέτρηση. Η βυθομέτρηση σε βαθιά λιμάνια είναι δύσκολη και χρονοβόρα. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε βυθομέτρηση πάρα πολύ κοντά σε εμάς, στον ντόκο κοντά στο λιμάνι. Με αυτόν τον τρόπο κερδίζουμε χρόνο και βλέπουμε και έχουμε άμεση ορατότητα στο φελό κατά πόσο βυθίζεται. Ένα από τα πιο σημαντικά εξαρτήματα της βυθομέτρησης είναι ο βυθομετρητής μας. Ο βυθομετρητής μας θα μας βοηθήσει να κάνουμε σωστή βυθομέτρηση με ασφαλές και γρήγορο τρόπο. Τώρα βλέπουμε έναν από τους δύο βυθομετρητές που έχω φτιάξει. Μια πάρα πολύ απλή κατασκευή. Το μόνο που θα χρειαστούμε είναι ένα βαριδάκι, ανάλογα τώρα τι γραμμάρια θέλει ο καθένας. Εγώ εδώ συνήθως βάζω μικρά βαριδάκια. Απλά πρέπει να έχει ένα στριφτάρι πάνω για το λαστιχάκι, ώστε να μπορεί το λαστιχάκι να τυλιχθεί πάρα πολλές φορές. Περνάμε το αγκίστρι από το κρίκο και το μπερδεύουμε ή το καρφώνουμε πάνω στο λαστιχάκι. Κάνουμε τη βολή μας, όπως είπαμε και πριν, πάρα πολύ κοντά και παρατηρούμε ότι ο φελός βυθίζεται, οπότε τραβάμε το στόπερ προς το μοτεράκι. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο το παράμαλό μας και όλο το σύστημά μας αυξάνει το μήκος του. Εδώ θα δούμε τον άλλον βυθομετρητή που φτιάχνω. Είναι λίγο πιο περίπλοκος, με σιλικόνη. Η σιλικόνη, μια κοινή σιλικόνη που θα τη βρεις στο χρωματοπωλείο στη γειτονιά σου. Ακριβώς τη ίδια θεωρία με τον προηγούμενο έχει. Έχουμε τελειώσει με τη βυθομέτρηση και πρέπει να κάνουμε τώρα ένα σημάδι ώστε για να μην χάσουμε τη βυθομέτρηση, να βρούμε έναν τρόπο να μην χάσουμε τη βυθομέτρηση. Τι κάνουμε? Φέρνουμε το βυθομετρητή ή το αγκίστρι στο τέλος του καλαμιού, στο κοντάκι, ας το πούμε έτσι, στην άκρη του καλαμιού. Και τώρα υπάρχει η πρώτη περίπτωση, η οποία η πρώτη περίπτωση είναι αν το στόπερ το βλέπουμε κατά το μήκος του καλαμιού. Δηλαδή είναι δύο μήκη, πιο λίγο από δύο μήκη καλαμιού ο βυθός. Παίρνουμε το στόπερ, το κολλάμε πάνω στο καλάμι και εγώ έχω μια κυμολία μαζί μου, η οποία είναι αυλαβές για το καλάμι και σημειώνω. Με ένα απλό χάιδεμα φεύγει η κυμολία. Σε περίπτωση τώρα που δεν θες να το κάνεις εσύ έτσι, υπάρχει και άλλη μια λύση. Βάζεις μια χαρτοτενία και σημειώνεις με στυλό. Η άλλη λύση είναι φτιάχνουμε δύο στόπερ στη μάνα πάνω και το πίσω στόπερ ορίζει εκεί που είναι ο βυθός, ακριβώς εκεί που είναι ο βυθός, και το μπροστά το στόπερ εκεί που θέλουμε να ψαρέψουμε. Ανάλογα τώρα τις συνθήκες, ψαρεύουμε λίγο πιο πάνω, λίγο πιο κάτω. Έχω τελειώσει με τη βυθομέτρηση στα πόδια μου. Έχω καταλάβει δηλαδή πόσα μέτρα είναι στα πόδια μου ο βυθός και ήρθε η ώρα να κάνω βυθομέτρηση στα πιο βαθιά, εκεί δηλαδή που θέλω να ψαρέψω. Θα δώσω λίγο γύρω στο 1-1,5 μέτρο μπόσικα στο στόπερ. Εκεί πάνω κάτω πιστεύω ότι θα είναι. Θα κάνω τη βολή μου όσο πιο δυνατά μπορώ. Με το που θα κάνω τη βολή μου και θα προσγειωθούν όλο το σύστημα φελός και τα λοιπά στη θάλασσα, βουτάω τη μύτη του καλαμιού μου όσο πιο πολύ μέσα στη θάλασσα, κλείνω το pick-up μου και σιγά σιγά φέρνω το φελό μου
εκεί που θέλω να ψαρέψω, εκεί που έχω υπολογίσει ότι θέλω να ψαρέψω. Με το που θα γίνει αυτό, θα δω το φελό μου στο σημείο που θέλω στην ψαρέφτρα μου, θα ανοίξω το pick-up και ο βυθομετρητής θα κάνει τη δουλειά του. Έχω παρατηρήσει όμως ότι όταν θέλω να κάνω βυθομέτρηση βαθιά, πολύ βαθιά μέσα, δεν μπορώ να το πετύχω αυτό, γιατί ο φελός σύρεται στη μάνα, οπότε σε αυτή την περίπτωση τι κάνω? Βάζω ένα βαριδάκι σχιστό γύρω στα 2-3 γραμμάρια, μια χαρά θα είναι, στο αγκιστράκι μου, το κλείνω και με αυτόν τον τρόπο αντικαταστώ το βυθομετρητή μου. Τέλος, έχω τελειώσει με τη βυθομέτρηση στα πολύ βαθιά μέσα. Απλά το πρόβλημα είναι ότι έχει ξεπεράσει το στόπερ τα 2 μήκη καλαμιού και πρέπει να βρω κάποιο τρόπο να ξέρω που είναι ο βυθός ανά πάσα ώρα και στιγμή. Σε αυτή την περίπτωση τι κάνω? Ορίζω 2 σημεία αναφοράς, ας το πω έτσι. Το ένα σημείο είναι αυτό που κάθομαι, βάζω το καλάμι εκεί που κάθομαι, στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ στη στέκα, και πάω το βυθομετρητή και το κουμπάω σε ένα σημείο το οποίο ξέρω ότι δεν θα αλλάξει με τίποτα. Και για καλή μου τύχη το στόπερ είναι στη μύτη του καλαμιού. Έτσι με αυτόν τον τρόπο ξέρω ανά πάσα ώρα και στιγμή που ψαρεύω και πόσο λάθος ή σωστά ψαρεύω. Πριν κλείσουμε όμως, θα ήθελα να πω ότι η βυθομέτρηση για πολλοί κόσμο είναι μια επίμονη διαδικασία, μια βαρετή, μια ρουτίνα. Μέσα σε αυτούς είμαι και εγώ. Πάρα πολλές φορές πιάνω τον εαυτό μου και βαριέμαι να κάνω βυθομέτρηση. Δυστυχώς όμως, γιατί η βυθομέτρηση είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που κάνουμε. Εκτός από το βυθό που είπα στην αρχή, που θα μας δώσει να καταλάβουμε πόσα μέτρα είναι ο βυθός και πού θα ψάξουμε και τι και πώς, μπορούμε με τη βυθομέτρηση, με λίγη εμπειρία, να κατανοήσουμε τη μορφολογία του βυθού, αν έχει άμμο, αν έχει πέτρες, αν έχει κάποια λακκούβα κτλ. Και με αυτόν τον τρόπο θα βοηθηθούμε πάρα πολύ στο ψάρεμά μας. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και καλές άλλες σε όλους.